Τι είναι αυτό το αντικείμενο? Ουάρα. Αχαχα, μπορεί να κάνει μια ευχή παρακαλώ. Ποιος Είμαι το είσαι? τζίνι σε εκείνη την τσαγέρα. Κάνε μια ευχή. Εντάξει, θέλω να αποστηθήσω το Κοράνι. Μπορείς, Τζιν. Μπορεί σωστά, τολμά όταν. Τυπικός Μπαχρούλ. Βασικά Μπαχρούλ. Βασικά Μπαχρούλ. Ποιος είσαι εσύ? Όχ, υπάρχει ένα τζίνι σε τσαγέρα. Iya. Ασάλαμου αλέικουμ. Έχω μια επιθυμία παρακαλώ. Τζιν, θέλω να αποστηθήσω το Κοράνι. Ή κόψε συνεχώς 17 Αυγούστου Ινδονησία. Μπορείς, Τζιν. Αν είσαι τώρα τζιν, απομνημόνευσε το Κοράνι και διάβασε και γράψε τη σούρα Άννας. Αλλά φόρεσε τα καλύτερα ρούχα σου τώρα και δεν θα σε βελόνα 7-6 μαζί με ό,τι χρειάζεται εκεί. Το σημαντικό είναι να είσαι χαρούμενος.